Χαίρετε. Ήδη γνωρίζουμε πόσο μεγάλη διαφορά σε οικονομία έχουν τα καινούργια ενεργειακά ψυγεία. Θα θέλαμε να αντικαταστήσουμε το παλιό μας ψυγείο, αλλά διστάζουμε. Από το ψυγιάκι μας, αν εξαιρέσουμε την κατανάλωση, λειτουργεί άψογα. Ίσως και παραπάνω από άψογα. Δεν έχει βγάλει βλάβες, μας έχουν εξυπηρετήσει οι χώροι του και ίσως έχει και κάνα δυο πραγματάκια που δεν θα βρούμε στο καινούργιο ψυγείο. Και επιπλέον διαρωτόμαστε, αξίζει να τα χάσουμε όλα αυτά για ένα όφελος περίπου 100 ευρώ το χρόνο? Το καινούργιο ενεργειακό ψυγείο κοστίζει κατά μέσο όρο 1.500 ευρώ. Πότε θα κάνω απόσβεση? Μήπως μπορώ να κάνω κάτι για την κατανάλωση του ψυγείου που ήδη έχω? Σε αυτό απαντά το συγκεκριμένο βίντεο. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να δηλώσω αποποίηση ευθυνών. Κάποιες από τις λύσεις που προτείνονται απαιτούν βασικές τεχνικές γνώσεις. Την εφαρμογή τους την κάνετε με δική σας ευθύνη. Και ξεκινάμε ευθύς αμέσως. Αναπνοή. Ο συμπυκνωτής είναι το στοιχείο που θερμαίνεται εξωτερικά του ψυγείου. Όσο καλύτερα κυκλοφορεί ο αέρας στο συμπυκνωτή, τόσο μεγαλύτερη η απαγωγή θερμότητας και τόσο υψηλότερη η απόδοση, με συνέπεια την μεγαλύτερη οικονομία. Αν δεν υπάρχει ντουλάπι πάνω από το ψυγείο, τόσο το καλύτερο. Αν υπάρχει, οι ξυλουργοί το γνωρίζουν και αφήνουν κενό πίσω από το ντουλάπι. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις που αυτό το άνοιγμα είναι περιορισμένο. Εκεί, προσεκτικά, με ένα ξυλοπρίωνο μπορείτε να αφαιρέσετε τα τμήματα που μπλοκάρουν τη ροή του αέρα. Αν το ντουλάπι έχει σχεδιαστεί λάθος και φτάνει μέχρι τον τοίχο, κάντε 3 τρύπες ή και περισσότερες, 80 χιλιοστών, στην κάτω μελαμίνη και άλλες τόσες στην πάνω αντικριστά. Στο τέλος, περάστε κομμάτια PVC σωλήνας, συνδέοντας τις τρύπες μεταξύ τους. Αυτό θα επιτρέψει αρκετά καλή ροή αέρα, περνώντας μέσα από το ντουλάπι. Αν υπάρχει λίγος χώρος ανάμεσα στο ντουλάπι και το ψυγείο, θα βοηθούσαν οι προσθήκες αριστερά και δεξιά στα πόδια του ψυγείου για να το ανυψώσουν από το έδαφος, με σκοπό την καλύτερη ροή αέρα κάτω από το ψυγείο. Για τα ψυγεία με κρυφό συμπυκνωτή, η αφαίρεση του οπίστιου καπακιού ενδέχεται να διευκολύνει τη ροή του αέρα. Αν θέλουμε να διατηρηθεί η προστασία που προσφέρει το καπάκι, μπορεί να τοποθετηθεί ένα πιο διάτριτο υλικό, όπως το πλαστικό πλέγμα του φράχτη. Ανεμιστήρες. Ο βεβαιασμένος αερισμός μπορεί να βοηθήσει αφάνταστα στην εξοικονόμηση ενέργειας. Προσωπικά έχω δει εξοικονόμηση μέχρι 20% που δεν είναι καθόλου άσχημο. Αυτό το αποτέλεσμα έχει επιτευχθεί σε ψυγείο με εξωτερικό συμπυκνωτή. Τα πιο μοντέρνα ψυγεία με κρυφό συμπυκνωτή έχουν ήδη ανεμιστήρα. Ο συμπυκνωτής τους βρίσκεται διπλωμένος δίπλα στο συμπιεστή και εκεί βρίσκεται και ο ανεμιστήρας. Σε αυτή την περίπτωση, ένας εξωτερικός ανεμιστήρας θα μπορούσε να λειτουργήσει επικουρικά, ωστόσο η τοποθέτησή του πρέπει να γίνει ανάλογα με την κατεύθυνση ροής του αέρα που έχει το ψυγείο. Κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή. Πολλοί οικονομικούς ανεμιστήρες μπορείτε να βρείτε στα είδη υπολογιστών και μπορείτε να βάλετε κάποιο τροφοδοτικό από τα καταστήματα ηλεκτρονικών ειδών. Μπορείτε να το κάνετε και με ανεμιστήρες 220V. Δεν υπάρχει μόνο ένας τρόπος, συνεπώς απελευθερώστε τη δημιουργικότητά σας. Ο στόχος σας είναι η μέγιστη ροή αέρα με τον ελάχιστο δυνατό θόρυβο. Μπορείτε, αν θέλετε, να βάλετε διακόπτη με 2 ταχύτητες ανεμιστήρα. Τον αργό για ελάχιστο θόρυβο όταν βρίσκεστε σπίτι και το γρήγορο για μέγιστη απόδοση όταν λείπετε. Φροντίστε να το στηρίξετε με ελαστικούς συνδέσμους για να μην μεταδίδεται θόρυβος από τους κραδασμούς των ανεμιστήρων. Η ενεργοποίηση των ανεμιστήρων μπορεί να γίνει παίρνοντας παράλληλα καλώδια από το συμπιεστή. Προσωπικά το είχα υλοποιήσει με έναν αυτοσχέδιο διαφορικό θερμοστάτη που ενεργοποιούσε τους ανεμιστήρες όταν η θερμοκρασία του συμπυκνωτή ήταν υψηλότερη από αυτή του περιβάλλοντος. Η πρώτη λύση είναι πιο απλή, η δεύτερη δεν απαιτεί επέμβαση στο ψυγείο. Το κόστος των υλικών έφτασε περίπου στα 30 ευρώ και ο χρόνος απόσβεσης του κόστους από τη μειωμένη κατανάλωση ήταν περίπου 8 μήνες. Ισοθερμική κουβέρτα. Στα ψυγεία με εξωτερικό συμπυκνωτή, για να εμποδιστεί η ακτινοβολία προς τη μεριά του ψυγείου, μπορείτε να τοποθετήσετε ενδιάμεσα ισοθερμική κουβέρτα, κολλημένη προς τη μεριά του ψυγείου με την ασημή επιφάνεια να κοιτά προς το συμπυκνωτή. Αυτό προσφέρει κάποια επιπλέον μόνωση για το ψυγείο και μάλιστα από τη μεγαλύτερη πηγή θερμότητας, τον συμπυκνωτή. Είναι κάτι που το έχω δει σε ακριβό ψυγείο της Liebherr και είναι μια πολύ οικονομική παρέμβαση για το ψυγείο, αφού το κόστος μιας ισοθερμικής κουβέρτας είναι χαμηλότερο από 2 ευρώ. Τείχος όπισθεν του ψυγείου. Αν όπισθεν του ψυγείου βρίσκεται εξωτερικός τείχος, για εξοικονόμηση ενέργειας
θα βοηθούσε πολύ να αντικατασταθεί με πόρτα. Όταν ο συμπιεστής λειτουργεί, ο συμπυκνωτής ξεπερνά τους 45 βαθμούς Κελσίου. Ουσιαστικά δεν πιάνεται με το χέρι. Έτσι, αν αυτή η θερμότητα αποβληθεί εκτός σπιτιού και ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες, είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό και οι ανεμιστήρες είναι από τις πιο δραστικές σε εξοικονόμηση ενέργειας επεμβάσεις. Κάποιος μπορεί άνετα να το επιβεβαιώσει αν έχει δεύτερο ψυγείο εκτός σπιτιού. Θα διαπιστώσει πως είναι απίστευτα πιο οικονομικό. Ωστόσο, η μετατροπή πρέπει να γίνει σωστά. Η πόρτα πρέπει να ανοίγει προς τα έξω και όταν ανοίγει, εσωτερικά να υπάρχει σίτα, κατά προτίμηση ανοξίδωτη, που να εμποδίζει την είσοδο εντόμων και τροχτικών. Στα αρνητικά αυτής της λύσης είναι η δυνατότητα εφαρμογής της σε ελάχιστες περιπτώσεις και το να ρίχνεις τοίχους και να φτιάχνεις πόρτες δεν είναι λίγο. Εναλλακτικά μπορεί να διαμορφωθεί μία θηρίδα στο κάτω μέρος και μία στο πάνω για να ελαττωθεί ο όγκος εργασίας. Βαφή τοίχου. Αν ο τοίχος δεν μπορεί να φύγει και ψιρίζοντας τη μαϊμού, η ιδανική βαφή τοίχου πίσω από ένα ψυγείο είναι η μαύρη ματ, που κάποιοι τη γνωρίζουν και ως σατινέ. Είναι ένα χρώμα που χρησιμοποιούταν στους ηλιακούς θερμοσύφωνες επειδή απορροφά την ακτινοβολία. Στην περίπτωσή μας, απορροφά την θερμική ακτινοβολία του συμπυκνωτή και τη διαχέει στον τοίχο αντί να την αντανακλά πίσω στον συμπυκνωτή. Δεν έχω στοιχεία για την αποτελεσματικότητα αυτής της λύσης. Πρέπει να είναι πολύ μικρή η διαφορά, αλλά με ελάχιστο βαθμό δυσκολίας. Λάστιχα θυρών. Αν τα λάστιχα στεγανοποίησης γύρω από τις θύρες είναι φθαρμένα, θα υπάρξει διαρροή ψήξης με συνέπεια την αυξημένη κατανάλωση. Ένας ωραίος τρόπος για να δοκιμάσετε τα λάστιχα του ψυγείου είναι να τοποθετήσετε έναν ισχυρό φακό μέσα στο θάλαμο και να σβήσετε τα φώτα. Αν αντιληφθείτε περιμετρικά του λάστιχου να διαφεύγει φως, τότε έχετε διαρροή και πρέπει να διορθώσετε το πρόβλημα. Η δοκιμή αυτή πρέπει να γίνει νύχτα και μπορεί να γίνει και στο θάλαμο συντήρησης και στο θάλαμο κατάψυξης. Επικουρικά, ένας μικρός καθρέφτης μπορεί να σας βοηθήσει να δείτε περιμετρικά τα λάστιχα. Θέση ψυγείου. Όταν κοντά στο ψυγείο βρίσκεται κάποια πηγή θερμότητας, όπως ο φούρνος, το καλοριφέρ ή το φως του ηλίου, αυτό θα υποβαθμίσει την ενεργειακή του απόδοση. Αν η θέση του ψυγείου δεν μπορεί να αλλάξει, προσθέστε μόνο σε ενδιάμεσα. Μπορείτε να βάλετε φύλλα πολυστερίνης ή και ισοθερμική κουβέρτα με την ασημή πλευρά να κοιτά προς την πηγή θερμότητας. Αν το πρόβλημα είναι ο ήλιος, κατεβάστε την τέντα αν υπάρχει, αλλιώς κατεβάστε το ρολό μέχρι το σημείο που καλύπτεται η συσκευή. Μπορείτε επίσης να κολλήσετε ανακλαστική μεμβράνη στο τζάμι ή να τοποθετήσετε ενεργειακά κουφώματα με διπλά τζάμια που διαθέτουν ανακλαστική επίστρωση. Καθαρισμός συμπυκνωτή. Με την πάροδο του χρόνου, σκόνη και χνούδια κολλούν πάνω στον συμπυκνωτή, προκαλώντας ένα μονωτικό πέπλο. Αυτό εμποδίζει το σωστό αερισμό του, με συνέπεια την αυξημένη κατανάλωση. Ο καθαρισμός του μπορεί να γίνει με ηλεκτρική σκούπα, χρησιμοποιώντας το εξάρτημα της βούρτσας. Η ιδανικότερη εποχή για τον καθαρισμό είναι το τέλος της άνοιξης. Έτσι, το καλοκαίρι, που είναι η πιο απαιτητική εποχή για το ψυγείο, θα το βρει με καθαρό συμπυκνωτή. Παράγοντες που επιβαρύνουν με βρωμιά το συμπυκνωτή είναι η ατμοσφαιρική ρύπανση, το σιδέρωμα και αν υπάρχει ο ανεμιστήρας του συμπυκνωτή. Αν το ψυγείο έχει κρυφό συμπυκνωτή, η διαδικασία είναι πιο σύνθετη. Θα χρειαστεί να ανοίξετε και το καπάκι, αλλά πριν πρέπει να διακόψετε το ρεύμα για να αποφύγετε κάποιον τραυματισμό ή ζημιά από τον ανεμιστήρα του συμπυκνωτή. Καθαρίστε χρησιμοποιώντας ηλεκτρική σκούπα με προσοχή με τα εξαρτήματα της βούρτσας. Σε αυτό το είδος ψυγείου, ο συμπυκνωτής είναι διπλωμένος σε φέτες και ίσως χρειαστείτε και μία οδοντόβουρτσα για να το καθαρίσετε στα δυσπρόσιτα σημεία. Ανοίγματα θυρών. Θα υπενθυμίσουμε άλλη μια φορά κάτι που έχετε ακούσει ήδη πολλές φορές. Οι θύρες πρέπει να ανοίγουν ελάχιστες φορές και για ελάχιστο χρονικό διάστημα. Αν είστε αναποφάσιστος, όταν ανοίξετε τη θύρα του ψυγείου, τραβήξτε μία φωτογραφία με το κινητό σας στο εσωτερικό του θαλάμου και μία στο εσωτερικό της θύρας. Έτσι μπορείτε να κλείσετε την πόρτα και να αποφασίσετε με την ησυχία σας, αναλύοντας τις φωτογραφίες το περιεχόμενο του θαλάμου σε τρόφιμα. Η τοποθέτηση των τροφίμων μέσα στο ψυγείο έχει και αυτή τη σημασία της. Για να βελτιωθεί η ορατότητα, τοποθετήστε τα ψηλά τρόφιμα στο βάθος και τα χαμηλά μπροστά. Αν μπουν τα ψηλά μπροστά, θα μπλοκάρουν από το οπτικό σας πεδίο τα χαμηλότερα. Αν είστε ηλεκτρονικός και έχετε απευδίσει από τα μέλη της οικογένειας σας που αφήνουν για ώρα ανοιχτή την πόρτα, φτιάξτε ένα απλό κυκλωματάκι με μπαταρία που όταν δει φως για πάνω από ένα προκαθορισμένο διάστημα,
π.χ. 20 δευτερόλεπτα, να χτυπά ένα μπάζερ και να ανάβει LED υψηλής φωτεινότητας. Αυτό μπορείτε να το τοποθετήσετε σε οποιοδήποτε σημείο του θαλάμου. Ίσως να λειτουργήσει αποτρεπτικά. Ρύθμιση θερμοκρασίας. Αν έχετε κειμενόμενο τιμολόγιο όπως το πορτοκαλί ή το νυχτερινό, σας συμφέρει να έχετε διαφορετικές θερμοκρασίες κατά ψύχτη. Όταν η ενέργεια είναι φθηνή, να κατεβάζετε τη θερμοκρασία στο μέγιστο, π.χ. στους -28 βαθμούς Κελσίου, και όταν ακριβένει να την ανεβάζετε στο ελάχιστο δυνατό, π.χ. στους -18 βαθμούς Κελσίου. Έτσι, ο καταψύχτης μετατρέπεται σε δοχείο ψυχτικής αδράνειας και μπορεί να δώσει ψήξη στη συντήρηση ακόμα και όταν ο συμπιεστής είναι σταματημένος. Ο συμπιεστής έτσι λειτουργεί περισσότερο με φθηνή κιλοβατόρα και λιγότερο με ακριβή. Κάποια ψυγεία έχουν ειδική λειτουργία βαθιάς κατάψυξης που θα ήταν χρήσιμη για την αποφυγή απορρίθμισης κάθε φορά του θερμοστάτη της κατάψυξης. Αυτή η εναλλαγή μεταξύ βαθιάς ή όχι κατάψυξης δεν επηρεάζει αρνητικά τη διατήρηση των τροφίμων. Τα ψυγεία έχουν ήδη τρομερές διακυμάνσεις θερμοκρασίας στον καταψύχτη τους, σε αντίθεση με τη σταθερότητα της θερμοκρασίας που επικρατεί στη συντήρηση. Αυτή η τακτική είναι πολύ ωφέλιμη και στα αυτόνομα συστήματα για τη μείωση της φθοράς των μπαταριών. Όταν έχει ανατείλει ο ήλιος, μπορούμε να μειώσουμε τη θερμοκρασία του καταψύχτη και να την ανεβάσουμε ξανά όταν δύσει. Όσο περισσότερα τα τρόφιμα στον καταψύχτη, τόσο μεγαλύτερη η ψυχτική αδράνεια. Αν ο καταψύχτης έχει αρκετά τρόφιμα, μπορείτε να συμπληρώσετε με παγοκίστες ή μισογεμάτα μπουκάλια νερό. Αντίσταση απόψυξης. Αν αντιληφθείτε πως ο καταψύχτης είναι χτισμένος από πάγο, τότε υπάρχει το ενδεχόμενο η αντίσταση ή το κύκλωμά της να έχουν βλάβη. Ο πάγος μπλοκάρει το στοιχείο που προκαλεί ψήξη, δηλαδή τον εξατμιστή, αλλά μπλοκάρει και την κυκλοφορία αέρα μέσα στον καταψύχτη, υποβαθμίζοντας έτσι την αποτελεσματικότητα του ανεμιστήρα. Αυτό συμβαίνει επειδή ο πάγος δεν υγροποιείται ποτέ κατά την απόψυξη για να κυλήσει προς το λεκανάκι πάνω από τον συμπιεστή. Έτσι, συσσωρεύεται συνεχώς στο θάλαμο της κατάψυξης. Αν ανοιγοκλίνει συχνά η θύρα της κατάψυξης, αυτό το φαινόμενο γίνεται ακόμα πιο έντονο. Έτσι, αν σας συμβεί, φροντίστε να το διορθώσετε. Αν θέλετε να το κάνετε μόνοι σας, αρχικά μετρήστε την αντίσταση με ένα πολύμετρο. Θα πρέπει να κλείνει κύκλωμα. Αν δεν το κάνει, χρειάζεται αντικατάσταση ή αντίσταση. Φροντίστε να έχετε ένα ζευγάρι πλεκτά γάντια, διότι τα πτερίγια του εξατμιστή συνήθως είναι πολύ κοφτερά. Ωστόσο, είναι καλύτερα να καλέσετε ένα τεχνικό που έχει τις γνώσεις και την εμπειρία για να το κάνει. Διαχείριση απόψυξης. Θεωρούμε τον συμπιεστή ως το εξάρτημα με τη μεγαλύτερη ισχύ σε ένα ψυγείο. Ωστόσο, υπάρχει ένα εξάρτημα που τον ξεπερνά. Είναι η αντίσταση της απόψυξης. Η αντίσταση της απόψυξης είναι πολύ υψηλότερης ισχύως συγκριτικά με τον συμπιεστή. Αν ο συμπιεστής απαιτεί π.χ. 120 W, η αντίσταση απαιτεί 200. Ο συνολικός χρόνος απόψυξης μπορεί να φτάνει και τη 1,5 ώρα την ημέρα, οπότε δεν θεωρείται μια αμεληταία κατανάλωση. Αν μπορούσαμε λοιπόν να μεταφέρουμε τη λειτουργία της απόψυξης σε άλλη ώρα, θα μπορούσαμε να επιτύχουμε κάποιο επιπλέον όφελος. Ωστόσο, αυτό δεν είναι απλό. Ο αυτοματισμός που θα σχεδίαζε κάποιος από εμάς για να το κάνει θα πρέπει να είναι σύνθετος. Με το που φτάνει η ώρα της φθηνής τιμολόγησης σε ένα τυπικό ψυγείο, πρέπει πρώτα να σταματήσει ο συμπιεστής, να σταματήσει ο εσωτερικός ανεμιστήρας, να κλείσει το κλαπέ που συνδέει τον θάλαμο συντήρησης με τον καταψύχτη και μετά να ενεργοποιηθεί η αντίσταση. Ο λόγος που θέλουμε με τη φθηνή τιμολόγηση να ξεκινήσει η απόψυξη είναι για να ακολουθήσει η βαθιά κατάψυξη. Έτσι, η ακριβή τιμολόγηση θα παραλάβει ένα καταψύχτη όσο πιο παγωμένο γίνεται. Ακολούθως, ο συμπιεστής θα καθυστερήσει και θα λειτουργήσει λιγότερο κατά τη διάρκεια της ακριβής τιμολόγησης, ενώ η απόψυξη καθόλου. Για να το πετύχει αυτό κάποιος, θα πρέπει να βασιστεί σε κάποια προγραμματιζόμενη πλατφόρμα, όπως ένα PLC ή έναν Arduino. Άλλες δυσκολίες είναι ότι κατά τη διάρκεια της μετατροπής ενδέχεται να χρειαστεί να σταματήσουμε το ψυγείο για μεγάλο διάστημα και ίσως με ανοιχτή την πόρτα για να έχουμε πρόσβαση σε καλώδια και πλακέτες και για να γίνουν οι απαραίτητες δοκιμές, πράγμα που μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα σε ορισμένα τρόφιμα που βρίσκονται ήδη μέσα στο ψυγείο. Επίσης, ενδέχεται να αποτύχει αυτή η μετατροπή, επειδή το ηλεκτρονικό κύκλωμα του κατασκευαστή μπορεί να ανιχνεύσει διαφορετικές θερμοκρασίες από τις αναμενόμενες και να ενεργοποιήσει κάποιον συναγερμό. Είναι ένα εγχείρημα με ιδιαίτερη δυσκολία και συγκριτικά με το όφελος είναι η πιο αποτρεπτική μετατροπή που μπορούμε να κάνουμε για το ψυγείο μας.
Ωστόσο, αν το αποφασίσετε, θα χρειαστείτε ένα θερμόμετρο καλωδίου για την κατάψυξη για να βεβαιωθείτε ότι όλα λειτουργήσαν όπως τα σχεδιάσατε. Οι ενδείξεις που έχουν τα ψυγεία δεν δείχνουν την πραγματική θερμοκρασία, αλλά τη θερμοκρασία στόχο, δηλαδή τη θερμοκρασία που εμείς έχουμε επιλέξει. Τις πραγματικές δεν τις δείχνουν, διότι έχουν διακυμάνσεις προς το καταψύχτη είναι τεράστιες και μπορεί να τρομάξουν τους καταναλωτές. Μετρητής ενέργειας. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές για αυτή τη συσκευή. Μπορεί να σας βοηθήσει να δείτε αν οι αλλαγές που πραγματοποιήσατε έχουν κάποιο αποτέλεσμα. Επίσης, μπορείτε να δείτε τις διαφορές μεταξύ χειμώνα και καλοκαιριού, που είναι μεγάλες. Μπορούν να φτάσουν ακόμα και το 60%. Σε ένα παλιό ψυγείο που καίει 3 κιλοβατόρες την ημέρα, σημαίνει πως το καλοκαίρι μπορεί να καίει επιπλέον 1,8 κιλοβατόρες. Αν το κλιματιστικό βρίσκεται στον ίδιο χώρο, και ακόμα περισσότερο αν είναι ενεργειακό, μπορεί να αλλάξει την ενεργειακή μας στρατηγική, διότι ένα κλάσμα από την κατανάλωση του κλιματιστικού αφαιρείται από το ψυγείο. Συνοψίζοντας, υπάρχουν λύσεις για τη μείωση της κατανάλωσης του ψυγείου, άλλες εύκολες και άλλες δύσκολες, και κάποιες από αυτές με πολύ γρηγορότερο χρόνο απόσβεσης κόστους σε σύγκριση με την αγορά ενός καινούριου ενεργειακού ψυγείου. Αυτά από μένα, ελπίζω να βοηθηθήκατε. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.